για την κριτική που ασκείται, για τις φωτογραφίες και τα χτυπήματα ακριβώς που έχουν οι συλληφθέντες. Αλλά πες μας πρώτα για την εξέλιξη της υπόθεσης, τα νέα στοιχεία. Λοιπόν, στη συνέχεια των ερευνών για την υπόθεση αυτή ανακοινώθηκε το απόγευμα ότι αποτυπώματα ενός 20χρονου βρέθηκαν σε σπίτι στη Σαπφού, στο νούμερο 182 στην Καλλιθέα Αττικής και σε διαμέρισμα της οδού Ελισπόντου στον Βόλο. Ναι, τα συγκεκριμένα αυτά διαμερίσματα χρησιμοποιούσε ως κρυσφύγετα η τρομοκρατική οργάνωση Συνωμοσία Πυρήνων της Φωτιάς και είχαν ενοικιαστεί τότε με πλαστά στοιχεία ταυτότητας. Είναι ο νεαρός, ο οποίος φέρεται να είναι ο φίλος του Αλέξανδρου Γρηγορόπουλου, ο οποίος δεν είχε καταθέσει τότε στην δίκη και είχε στείλει μόνο ένα υπόμνημα. Τώρα, να πούμε ότι 15 μόλις λεπτά έμειναν στον εισαγγελέα οι δύο που κατηγορούνται για συμμετοχή στην Συνωμοσία Πυρήνων της Φωτιάς, ενώ αύριο το πρωί θα οδηγηθούν στον Κορυδαλό που θα παραστούν στη δίκη που είναι σε εξέλιξη. Στην συνέχεια, την Τρίτη θα επιστρέψουν στην Κοζάνη, όπου και οι τέσσερις θα οδηγηθούν στον ανακριτή για την υπόθεση των ληστείων. Για τις ληστείες. Τα όπλα ακούσαμε και στο ρεπορτάζ, νομίζω δεν έχουν χρησιμοποιηθεί. Όχι, ποτέ δεν έχουν. Δεν έδωσαν άλλες υποθέσεις. Ενώ έχουμε και έρευνες, είχαμε έρευνες όλη την ημέρα σήμερα σε 7 τουλάχιστον σπίτια, από ό,τι γνωρίζω εγώ, από άνδρες αντιτρομοκρατικής. Και δεν έχει εντοπιστεί κάτι σημαντικό. Αυτό ψάχνουν η ΓΙΑΦΚΑ που έχει η οργάνωση, όπως λένε οι αστυνομικοί, είτε στην Κοζάνη είτε στην Δαρία. Δημήτρη, να έρθουμε λίγο και στο πολιτικό σκέλος αυτής της υπόθεσης. Υπάρχει αντίδραση του Υπουργείου στις αιτιάσεις που ακούσαμε στο ρεπορτάζ και την ανακοίνωση του ΣΥΡΙΖΑ? Η ανακοίνωση του γραφείου τύπου του Υπουργείου Δημόσιας Τάξης λέει ότι εάν ο ΣΥΡΙΖΑ ή οποιοδήποτε άλλο διαθέτει στοιχεία στην διάθεσή του για βασανισμού συλληφθέντων και όχι για τραυματισμού τρομοκρατών κατά τη συμπλοκή και την αντίστασή του ενέργεια, για την οποία μεταξύ άλλων βαρύτητα των αδικημάτων επίσης κατηγορούνται, όφιλε ήδη να τα έχει καταθέσει στη δικαιοσύνη αντί να εκδίδει ανακοινώσεις ώστε να κινηθούν οι σχετικές διαδικασίες. Οι οποίοι τρομοκράτες σημειωτέων έφεραν βαρύτατο οπλισμό και κρατούσαν όμηρο πολίτη. Οι υπόλοιποι αφορισμοί, όπως και οι ισοπεδωτικές γενικεύσεις εις βάρος της ελληνικής αστυνομίας με την επίκληση άσχετων με τις συγκεκριμένες συλλήψεις καταγγελιών είναι εξωφρενική αλλά και επικίνδυνη. Είναι σαφές. Το Υπουργείο λέει ότι τραυματίστηκαν κατά τη διάρκεια των συμπλοκών με αστυνομικούς.